παιδιά. Πάω περίπατο στην τουρκική πλευρά, να λύσω κανέναν Τούρκο. Έχουμε λέω ρε φίλε μαζί σου. Πάμε να κάνουμε καμιά φασαρία Πάμε ρε φίλε. και αφού δεν κάνουμε τίποτε τα κάτω, να λύσουμε το Κυπριακό. Τσικκίμε ρε, όποιος θέλει έρχεται μαζί μου. Είμαι μαζί σου ρε φίλε. Νομίζω εμείς που πρέπει να πάμε. Σαν πολλά πρέπει να πάμε. Γεια σου Φλούφλι. Εδώ μιλάει η συνείδηση σου. Κακέ. Ήσουν πάρα πολύ κακό παιδί φέτος. Χέσεις παντού στο πάτωμα. Δεν ήμουν εγώ, Και δεν τα καθαρίσεις. Και τώρα λες ψέματα. Πρέπει να τιμωρηθείς. Έτσι. Έτσι. Συγχύστηκα. Έτσι. Έτσι. Μην το υδράτων. Έτσι. Έτσι. Ρε φίλε. Ξέρεις τι μέρες χρειάζονται ρε φίλε. Για πες. Αυτοί που τρώνε με το στόμα ανοιχτό ρε φίλε. Ναι ρε φίλε και εμένα. Και νευριάζουν πολύ ρε. Ναι ρε φίλε. Ναι, εγώ δεν τρώω έτσι. Ας ρε μια χαρά είσαι. Δεν με θέλει καμιά γυναίκα. Δεν ξέρω γιατί. Είμαι ομόρφος, ευγενικός. Και που λαλείς, δεν ξέρω γιατί. Ρε φίλε, κάνε αυτό που κλάνεις από το κεφάλι σου ρε φίλε. Ποιο ρε αυτό? Γαμάτος. Σήμερα το πρωί είναι πολλά ξύλο. Δεν θέλω καθόλου ασχοληθώ. Μπορώ να κάνω πολλές δουλειές. Πάρα πολλές δουλειές. Δεν ξέρω να μου παταδουρά, να μου πατά. Νομίζω να μην ξαναπούμε καφέ, γιατί δεν τα λοσινήκα, δεν τα λοσινήκα, δεν τα λοσινήκα, δεν τα Ρε Κωστάκη, να σου πω ένα ανέκδοτο. Ρωτάει η Ελλάδα το αρνί. Βγαίνουμε την Κυριακή του Πάσχα και λέει το αρνί δεν μπορώ. Έχω γύρισμα. Περίμενε. Περίμενε. Άλλο λίγο. Περιμένω. Περίμενε. Τώρα. Έλα πέλο. Σίγουρα είναι το κρέμα των πραγμάτων. Ρε πρέπει. Σαν που ένα φρόνς ξυρίσμα τον πρέπει. Δεν κουμπάρε, και θα τα γίνουμε με τον κρεμά. Ίσως εννοώ τον κρέμα. Εντάξει, χίλια respect. Να είσαι καλά, παιδιά. Να είστε καλά, Γίνεσαι και καλά. να πούμε. Εντάξει, χίλια respect στους φίλους από την Κύπρο. Χίλια respect.